Η Λάρισα γίνεται launchpad για την ελληνική gaming βιομηχανία. Στις 8 Νοεμβρίου επιστρέφει το Game Developers Meetup στο Joyce Innovation Park, παίρνοντας κοντά δημιουργούς, φοιτητές, publishers και gamers από όλη την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. 3 ελληνικές ομάδες θα έχουν την ευκαιρία να παρουσιάσουν τα δικά τους έργα στην EA, ενώ περισσότερα από 20 παιχνίδια από 40 developers θα είναι διαθέσιμα στο κοινό προς δοκιμή. Το makeyourway.gr θα βρίσκεται εκεί για να συνομιλήσει με τους Έλληνες developers, να δοκιμάσει τα παιχνίδια τους, αλλά και να αναδείξει τα βήματα τα οποία κάνουν όλοι μαζί για να πάνε την ελληνική gaming βιομηχανία στο επόμενο level. Άλλωστε, είναι μια κοινότητα η οποία δεν παίζει απλώς παιχνίδια, παίζει για το μέλλον της.